Αν χρησιμοποιείτε τον υπολογιστή σας ασύρματα και παρατηρείτε συχνές καθυστερήσεις στη μεταφορά αρχείων προς έναν άλλον υπολογιστή του δικτύου σας ή χάνετε τη σύνδεσή σας όταν απομακρύνεστε από το router, τότε μάλλον έχει έρθει η ώρα να δώσετε νέα πνοή στο δίκτυό σας με την αγορά ενός router που υποστηρίζει το πρωτόκολλο 802.11n. Μία καλή πρόταση είναι και το Vigor 2710NE της Drytec, που διαθέτει πολλά χαρακτηριστικά, όμορφη σχεδίαση και το είχαμε κοντά μας για να το δοκιμάσουμε. Αν και η Drytec δεν συγκαταλέγεται μεταξύ των 38 ονομάτων που κατασκευάζουν routers και βρίσκονται σε κάθε ράφι καταστήματος, έχει καταφέρει να κάνει ένα αρκετά καλό και γνωστό όνομα στην ελληνική αγορά. Το 2710NE αποτελεί ένα από τα πιο πρόσφατα μοντέλα ADSL 2+ της εταιρείας που υποστηρίζει το πρωτόκολλο N για ασύρματη δικτύωση με μεγαλύτερη σταθερότητα και καλύτερη ταχύτητα. Φυσικά, το router διατηρεί την προς-τα-πίσω συμβατότητα με τα πρωτόκολλα B και G. Πρόκειται για μια μικρή και κομψή συσκευή που από τη στιγμή που θα την εγκαταστήσετε στο κατάλληλο σημείο του σπιτιού, θα την ξεχάσετε και θα απολαμβάνετε τις υπηρεσίες σας απροβλημάτιστα. Πέρα από τις δυνατότητες ασύρματης δικτύωσης, το Vigor 2710NE διαθέτει 4 θύρες για ενσύρματες συνδέσεις με υπολογιστές και άλλες συσκευές και μία θύρα για τη σύνδεση της γραμμής. Μια σειρά από LEDs στο μπροστινό μέρος σας ενημερώνουν για την κατάσταση των συνδέσεων, ενώ το πλήκτρο WPS απλοποιεί στο μέγιστο βαθμό την ασύρματη σύνδεση των συσκευών όπου είναι εφικτό. Η αρχική σύνδεση της συσκευής στον ISP γίνεται με πολύ εύκολο τρόπο, μέσα από έναν απλό οδηγό και σε λίγα λεπτά είστε έτοιμοι να συνδεθείτε από τον υπολογιστή σας στο ίντερνετ. Το Vigor 2710NE διαθέτει ένα εκτενές μενού από το οποίο μπορείτε να ρυθμίσετε κάθε παράμετρό του. Ενεργοποιήστε τον DHCP server του για την αυτόματη διευθυνσιοδότηση των συσκευών. Κάντε τα απαραίτητα port forwarding για τη σωστή δικτυακή επικοινωνία σε κάποιες εφαρμογές όπως peer-to-peer clients και παιχνίδια. Ρυθμίστε το εξορισμού ενεργοποιημένο firewall για την αντιμετώπιση επιθέσεων DOS και φιλτράρετε την πρόσβαση σε διευθύνσεις web που μπορεί να περιέχουν ακατάλληλο υλικό και κακόβουλο κώδικα ActiveX ή Java. Φυσικά, από το 2710NE δεν λείπουν και χαρακτηριστικά όπως η διαχείριση Dynamic DNS, αν χρειάζεστε μια σταθερή διεύθυνση και δεν θέλετε να αγοράσετε μια στατική από τον ISP, ο χρονοπρογραμματισμός της πρόσβασης στο ίντερνετ και η υποστήριξη UPnP για άμεση συνεργασία με άλλες συσκευές του δικτύου. Ιδιαίτερα εκτενείς είναι ειδικότερα οι ρυθμίσεις της ασύρματης δικτύωσης με υποστήριξη σε όλα τα πρωτόκολλα ασφαλείας και φιλτράρισμα διευθύνσεων MAC για να κρατήσετε έξω από το δίκτυό σας τους ανεπιθύμητους. Οι πιο προχωρημένοι και όσοι θέλουν να θωρακίσουν το δίκτυό τους θα βρουν σε αυτό το μενού τον παράδεισο των ρυθμίσεων. Το μενού συμπληρώνεται από επιλογές συντήρησης και διαγνωστικών, ενώ στο συνοδευτικό software θα βρείτε και μια εφαρμογή για να στήσετε ένα VPN. Σε αυτά που θα περιμέναμε από ένα router στην κατηγορία τιμής του Vigor 2710NE και δεν τα βρήκαμε, καταγράφουμε τη θύρα USB για σύνδεση αποθηκευτικού μέσου ή εκτυπωτή και τις λειτουργίες VoIP, στοιχεία που μπορείτε να βρείτε σε άλλα μοντέλα της Drytec. Αν δεν χρειάζεται τη θύρα USB και τις λειτουργίες VoIP που μπορείτε να βρείτε σε άλλες συσκευές και δίνετε ιδιαίτερο βάρος στην ασφάλεια και στον πλήρη έλεγχο με εκτενείς ρυθμίσεις, μπορείτε άνετα να βάλετε το Vigor 2710NE της Drytec στη λίστα των επιλογών σας. Σίγουρα πάντως, αν αυτό παίζει ρόλο για σας, είναι πιο όμορφο από το router που ήδη έχετε.